Γεια σας! Καλωσορίσατε σε ακόμα ένα μάθημα ελληνικών. Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα έχετε εμένα πάλι. Σήμερα θα απαντήσουμε την ερώτηση του Γιωρίς. Ο Γιωρίς μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά των λέξεων δουλεύω και λειτουργώ. Πότε χρησιμοποιούμε το ένα και πότε το άλλο. Πάμε λοιπόν να δούμε το πρώτο ρήμα, το δουλεύω. Λοιπόν, το δουλεύω χρησιμοποιείται για να αναφερθούμε συνήθως στη δουλειά που κάνουμε, στο επάγγελμά μας. Για παράδειγμα λέμε, δουλεύω σε μια εταιρεία επεξεργασίας μετάλλου ή πέρσι δούλευα σε ένα ξενοδοχείο. Η λέξη αυτή επίσης χρησιμοποιείται για να αναφερθούμε στη γενικότερη προσπάθεια που κάνει κάποιος για να γίνει καλύτερος τόσο προσωπικά όσο και επαγγελματικά. Για παράδειγμα λέμε, ο Νίκος δουλεύει πολύ με τον εαυτό του και έχει αλλάξει πολλές κακές συνήθειες του παρελθόντος. Τέλος, υπάρχει και μια πολύ ωραία έκφραση με αυτό το ρήμα. Ρωτάνε πολλοί στην Ελλάδα, με δουλεύεις? Εννοώντας με κοροϊδεύεις, μιλάς σοβαρά ή όχι. Από την άλλη έχουμε τη λέξη λειτουργώ, η οποία είναι διαφορετική από την προηγούμενη. Όταν λέμε λειτουργώ, αναφερόμαστε στη λειτουργία μιας μηχανής ή ενός οργάνου του σώματος. Για παράδειγμα λέμε, αν σταματήσει να λειτουργεί η καρδιά μας, θα πεθάνουμε. Ή οι μηχανές της εταιρείας ηλεκτρισμού λειτουργούν 24 ώρες το 24ωρο. Επίσης, μπορείτε να πείτε, το περιβάλλον στη δουλειά μου δεν είναι καλό και δεν μπορώ να λειτουργήσω σωστά. Δηλαδή, δεν μπορώ να αποδώσω καλά, δεν μου ταιριάζει. Γενικότερα, το δουλεύω αναφέρεται στο επάγγελμα και σε αυτό που κάνουμε καθημερινά για να ζήσουμε και το λειτουργώ αναφέρεται σε επαναλαμβανόμενες κινήσεις μιας μηχανής, ενός ανθρώπινου οργάνου και στην δυνατότητα κάποιου να ενεργήσει σε ένα χώρο ή όχι. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό το μάθημα και να μάθατε κάτι ακόμη στα ελληνικά. Την άλλη εβδομάδα πάλι θα δείτε την Ιωάννα με νέο μάθημα. Γεια σας από εμένα.